Ο 35χρονος, αφού πρώτα πήρε τα δύο παιδιά από το σχολείο ακολούθως, διέσχισε το συγκεκριμένο δρόμο και μαζί με τα δύο παιδιά περπάτησε τον συγκεκριμένο δρόμο για απόσταση περίπου 50 μέτρα και από το στρίψιμο πήγε δεξιά όπου βρίσκεται η πολυκατοικία του και τα μετέφερε στο διαμέρισμά του στον πρώτο όροφο.